πίσω στη θέση του κάτω πίσω. Εντάξει, ό,τι να μείνει, δεν είναι γνωστό. Το κινητό μου Αλέξη. Τότε παίρνω το κινητό μου. Έδειξε το τώρα και είναι. Λοιπόν, Ανδρέα μου είναι στον μπαρ. Πάνκης, Άλεξ. Ελδρία. Eso πρέπει να του πήγα. Γυρίσμου το λέω πιο χαμηλά. Άννα, πρέπει να θα συζητήσουμε πια ο Γιώργος. Φορούες μου. Είμαστε γρήγοροι. Προετοιμαζόμαστε. Είναι καλό. Όλα τα ψηλά. Για μπροστά το πάμε. Θα το πάμε εγώ στην ομαδική, αν μπροστά το βρούμε τώρα. Μπροστά μου το πάρω. Πάλι εσύ. Θες να πίσω. Μετά το σάβλι. Δυνατά. Μπαίνει μέσα ο Βαϊδάρος, κάνει την κύφη. Συχνά ισό. Φωνάζει. Εσύ φιγούρα σας τρώγω, περνάτε εσείς ζευγαράκι χεράκια, μετά κι αν έδετα περνά και η γοργόνα και ο Καπλάνης. Δεν πάει άλλον η κατάσταση. Να σοβαρευτείτε, να μιλάτε δυνατά, να καταλαβαίνετε τι γίνεται γύρω σας. Θέλω να είσαστε σοβαροί, να καταλαβαίνετε τι γίνεται, να μιλάτε σωστά, να με ακούτε.